Συχνά ακούγεται η άποψη ότι όταν κανείς ασχολείται με την τέχνη δεν χρειάζεται να παίρνει μαθήματα. Αρκεί η άποψή του, το ταλέντο του, η ικανότητά του, η επιμονή του. Σε μεγάλο βαθμό, πράγματι, ο καλλιτέχνης είναι μόνος του ή μόνος του σε μια σειρά τέχνης που υπήρξε πριν από αυτόν. Εν τούτοις, τα μαθήματα βοηθούν με δύο τρόπους. Ο ένας είναι ότι σου διευκολύνουν και επιταχύνουν την πορεία. Δεν χρειάζεται να ξεκινάς πάντα από το μηδέν, αφού μερικοί έχουν βρει πράγματα πριν από σένα, ας κερδίσεις χρόνο. Άρα η αίσθηση ότι ανήκεις σε μια σειρά καλλιτεχνών, όπως έλεγε ο Πικάσο, μέσα μου υπάρχει ο ανθρωπάκος των Κυκλάδων που έκανε τα αγαλματίδια, η πεποίθηση ότι αναπτύσσεται ο ένας καλλιτέχνης μέσα από το έργο του άλλου, αυτά όλα διευκολύνουν μέσα από μια διδασκαλία που σε φέρνει πιο γρήγορα σε επαφή με όλα όσα υπήρξαν. Πέραν τούτου όμως και πέραν της τεχνικής που αναμφισβήτητα μπορεί να διδαχθεί πιο εύκολα, υπάρχει και ένας χαρακτήρας της έμπνευσης και νομίζω ότι όλη η ιστορία της τέχνης μας έχει δείξει ότι οι καλλιτέχνες μάθανε πλάι σε κάποιον άλλον, σε έναν μαέστρο, ο οποίος τους δίδαξε όχι μόνο την τεχνική, αλλά τους εμφύσισε και την έμπνευση. Επομένως, βασικό στοιχείο σε μια καλλιτεχνική διδασκαλία και παιδεία είναι όχι μόνο το α και το ω της ιστορίας της τέχνης, αλλά κυρίως η σχέση δασκάλου και μαθητή. Κάτι το οποίο παρατηρείται στις μέρες μας και δεν με βρίσκει πολύ σύμφωνο είναι αυτή η μανία των μαθημάτων. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πλέον διασκεδάζουν με την λήψη μαθημάτων και μάλιστα μόλις φτάσουν σε ένα σημείο δυσκολίας που πρέπει πια να βάλουν τον εαυτό τους και όχι απλώς να δέχονται γνώσεις και πληροφορίες, μεταπηδούν σε άλλη τέχνη. Μετά τη φωτογραφία έρχεται το θέατρο, έρχεται η μουσική κτλ. Η σχέση με το δάσκαλο είναι κάτι πολύ σοβαρό. Δεν αλλάζουμε δάσκαλο κάθε Σαββατοκύριακο για να κάνουμε κάτι καινούριο. Δεν μαζεύουμε πληροφορίες. Δεν ακούμε όλους τους δασκάλους του κόσμου που στο κάτω-κάτω υπάρχουν τόσες θεωρίες και τόσες κατευθύνσεις που μπορεί κανείς να τρελαθεί. Ακολουθούμε μια πορεία δική μας και αν έχουμε την τύχη να γνωρίσουμε 1, 2, 3 το πολύ δασκάλους καλούς στη ζωή μας, είμαστε πάρα πολύ τυχεροί. Άρα ναι στα μαθήματα, αλλά μέσα από μια επιλογή δασκάλου. Αυτή η επιλογή δασκάλου αναιρεί και μια άλλη μόδα της εποχής μας, που είναι τα πτυχία των μεγάλων πανεπιστημίων. Είναι η πρώτη γενιά, η μετά από τη δική μου γενιά των νεότερων φωτογράφων, που όλοι αναζητούν πτυχία, μεταπτυχιακά μάλιστα και 2 μεταπτυχιακά, που θεωρούν ότι η τέχνη μαθαίνεται στα θρανία ενός πανεπιστημίου. Εάν με ρωτούν και με ρωτούν συχνά σε ποιο πανεπιστήμιο να πάνε, απαντώ βρείτε το δάσκαλο. Εάν ο δάσκαλος είναι στην κορφή ενός βουνού ή αν είναι σε ένα πανεπιστήμιο, ο δάσκαλος μετράει. Επομένως, δεν μπορώ να καταλάβω πώς είναι δυνατόν η τέχνη να διδάσκεται μέσα από ακαδημαϊκά πτυχία και από ακαδημαϊκή καριέρα. Ο δάσκαλος μετράει και τότε το μάθημα είναι κάτι θετικό και γόνιμο.